Καλεσμένος σήμερα στο «Και θέλουμε και μπορούμε» ο κύριος Γιάννης Μανίκης, γεωπόνος και υπεύθυνος του Allpoint.gr. Κύριε Μανίκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Τι είναι το Allpoint.gr? Είναι μια προσπάθεια που ξεκίνησε εδώ και 1 χρόνο και κάτι. Έχει προηγηθεί μια προσπάθεια 3 ετών για να στηθεί και να υπάρξει. Κάνουμε το αυτονόητο, οργανώνουμε, συμβολεύουμε και πιστοποιούμε παραγωγούς και τους οδηγούμε στο να πουλάνε το εξαιρετικό προϊόν τους που λέγεται λακωνικό ελαιόλαδο, τυποποιημένο, σε συσκευασία 5 λίτρων, στα νόμιμα πλαίσια της αγορανομικής και φορολογικής νομοθεσίας. Πώς αποφασίσατε να το ξεκινήσετε? Ήταν ο σεβασμός προς τη λογική και την αλήθεια. Σε συνέργεια και σε συνεργασία με την απόλυτη ανάγκη που προέκυπτε από τις χαμηλές τιμές που απολάμβαναν οι παραγωγοί σε σχέση με τον κόπο τους. Κάναμε τις υπερβάσεις μας, διότι δεν είναι σχεδόν ποτέ εύκολο σε αγορές οι οποίες έχουν έναν τρόπο να λειτουργούν να κάνεις τέτοιου είδους επεμβάσεις. Νομίζω ότι έχουμε καταφέρει να υπάρχουμε, επιβιώσαμε, λειτουργούμε σε επιχειρηματικά πλαίσια και αισιοδοξούμε βάσιμα για την επιχειρηματική μας υπόσταση. Έχει ανταπόκριση το site? Για να ζήσει και για να υπάρξει πρέπει να έχει ανταπόκριση και στη μεριά των παραγωγών, όπου πρέπει να αποδέχονται τις οργανωτικές μας προσπάθειες και να τις ακολουθούν, αλλά και πρέπει να δημιουργήσει και μια κρίσιμη πελατεϊκή βάση, ώστε ό,τι φτιάχνουμε να αναγνωρίζεται και υπό την έννοια του ότι είναι ένα προϊόν που πουλιέται να φέρνει αποτέλεσμα. Λοιπόν, έχει ανταπόκριση και προς τα δύο. Οι παραγωγοί μας ξεπερνούν τους 400. Τώρα οργανώνουμε και το κομμάτι του βιολογικού ελαιολάδου που ερχόμαστε με άλλους 300 παραγωγούς και σε ό,τι αφορά τους πελάτες έχουμε ξεπεράσει τους αρχικούς μας στόχους. Πάμε καλά σε σχέση με τους στόχους μας, αισιοδοξούμε. Το site θα μπορούσε να έχει ανταπόκριση και στο εξωτερικό? Έχουμε ήδη. Μας έχουν βρει από το εξωτερικό, έχουμε στείλει λακωνικό ελαιόλαδο στο εξωτερικό και μάλιστα τώρα τελειώσαμε μια σπουδαία δουλειά με εξαγωγή μιας σημαντικής ποσότητας στην αγορά της Ελβετίας, όπου ήταν μια αναγνώριση, ένα βραβείο στην ποιότητα του ελαιολάδου, διότι εκεί που το στείλαμε και για το σκοπό που αγοράστηκε σε μια σχολή καλών μαγείρων, είναι ένα διαβατήριο για το προϊόν μας που θέλουμε να είναι διαφοροποιημένο και ποιοτικό και θέλουμε ως τέτοιο να το πουλάμε. Θα μπορούσατε να μας πείτε και κάποια τιμή? Η συσκευασία των 5 λίτρων είναι παραδοτέα στο σπίτι του από 16 ευρώ έως και 17-17,40. Είναι η διαφοροποίηση της ποικιλίας, η διαφοροποίηση των απαιτήσεων που κάθε παραγωγός ζητάει. Τα αντίστοιχα λάδια είναι σαφώς ακριβότερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ εσάς και ευχαριστώ και τον 984.